Arrivederci, boom salak. Baby, come on. Yes, who's home? Negro, Αφανάτη πελάτη, αμαρτία στο σοβαριά. Για μα το νου σου αναμάτσι, το σπεύγει να βγει αρχίδια. Αφού πρώτα πέσει από τους ουρανούς, ο Ιησούς ο τέλειος θήτης της αμαρτίας. Αλλά το πιο πατωρικό αμάρτημα ήταν το έτοιμη φιλόν της ιστορίας. Από τη γέννα μου του συναντάω, να βρω πως είμαι μόνο. Έχω ανοιχθεί το φίλο που να μου πιάνει τον κόλο. Έχω νιώσει το σαν αντισόλο. Τώρα με το ξύλα παίζει μεγάλο ρόλο. Η αρχή στο δεκατό, πριν το κληρονόμο. Η ζωντανή με τη βράση σου δεύτερο τόμο. Έχεις μεγάλο στόμα στο Θεό. Παραμύθα μακριά σου δεν μπορώ. Θέλω γάμο στην αυλή σου. Μυρίζει μπιφ, εψιλον 13. Κάνε την προσευχή σου. Η αμαρτία είναι πως είμαι ο εκτελεστής σου. Σώπα μη μιλάς πριν την ταφή σου. Αύριο είναι φλερ, δεν υπάρχει ώρα στο σεξ. Flex με rhymes, flair, death, trap, set, deep web. Shop, you gonna be fucked, dead, honeybat, letter X. Φίλο τα πατριμένα, underground bed. Ωραία μέρα για κηδεία. Κράτα το όνομά μου έξω από το βρωμό στο μάσου. Είναι σπήρα, μαφία, φτάνει να μου πεις το όνομά σου. Πονάει το χαστούκι τη ζωή σου και πολύ απ' της μαμάς σου. Ψάχνεις πελάτες κι άλλους στο πελά σου. Πάντως όχι φουκαρά σαν τον παπά σου. Ο εφιάλτης, νιοφορεί τα οστά σου. Η παραμύθα έχει ρίσκο όταν τη δεις μπροστά σου. Αχλικιά ζωή βλέπω στο σύννεμά σου. Μόνιμος επιβάτης στο ταλκά σου. Ιστερογραφώ είμαι το τέλος του κειμένου. Γλυκιά ζωή όπως το μέλι. Ο θάνατος όμως είναι το επόμενο στάδιο που τον καθένα μας περιμένει. Δεν μπορείς να τον αποφύγεις. Δεν είναι ο Θεός, είτε έτσι είτε κάπως είτε αλλιώς. Γλυκιά ζωή όπως το μέλι. Ο θάνατος όμως είναι το επόμενο στάδιο που τον καθένα μας περιμένει. Δεν μπορείς να τον αποφύγεις. Δεν είναι ο Θεός, είτε έτσι είτε κάπως είτε αλλιώς. Γλυκιά ζωή όπως το μέλι. Ο θάνατος όμως είναι το επόμενο στάδιο που τον καθένα μας περιμένει. Δεν μπορείς να τον αποφύγεις. Δεν είναι ο Θεός, είτε έτσι είτε κάπως είτε αλλιώς. Γλυκιά ζωή όπως το μέλι. Ο θάνατος όμως είναι το επόμενο στάδιο που τον καθένα μας περιμένει. Δεν μπορείς να τον αποφύγεις. Δεν είναι ο Θεός, είτε έτσι είτε κάπως είτε αλλιώς. Να βλέπεις Πέτρο τον Χρήστο την ώρα που διηγόταν το σενάριο στη μάνα και στην αδελφή του και μπήκε ο τρελός. Έχει κι άλλο τρελό οικογένεια. Και βέβαια και τι τρελό. Αυτός έχει και τα τυπικά προσόντα. Άρτια από φοιτήσεις από το φρενοκομείο. Φέτε μου να υπογράψω τα συμβόλαια, τα λεφτά βρέθηκαν. Μπράβο Χρήστο, είσαι ένας γνήσιος καλλιτέχνης. Η μητέρα μου θα πουλήσει το σπίτι και θα μου δώσει τα 200.000. Α, δεν τα έφερε. Δεν τα έφερε. Μα είναι ζήτημα λίγο ανημερών, σας παρακαλώ, περιμένετε λίγο. Τεσπά, θα κάνουμε λιγάκι υπομονή, αν και μας πιέζουν κι άλλοι συναδελφοί. Το ξέρω, όμως σας παρακαλώ κάτι με αυτή τη χάρη και θα σας ευγνωμονώ εγώ. Έλα βρε, μην κάνεις έτσι κουτόπαιδι, μην κάνεις έτσι. Φταίνε μην έχουμε μπλεξίματα με αυτόν τον τρελό. Α, αποκλείεται. Αυτόν θα τον έχει πιάσει κλούβα, είναι για θέσιμο. Θα ήθελα πολύ να τον γνωρίσω αυτόν τον τρελό. Τρελαίνομαι για τέτοιους τύπους. Πού μπορώ να τον δω? Εδώ. Παλαγίτσα μου τρελό. Δική σας η σειρά, παλιοανθρωπίστα. Έλα βρε, μη. Κάσε. Θα έρθει η δική σου η σειρά. Μια κοιτάξτε έναν Αντωνιόνι, έναν Κάρλο Πόντι και έναν Βιτόριο Γκάσμα. Η Σοφή Τσαλόρα σας έλειψε για να κάνετε θείες. Τρομάρα σας. Από τον Πόγια γλιτώσατε μέχρι σήμερα. Από τον τρελό όμως δεν γλιτώνετε. Αχ, μαμά, αυτός χτυπά. Μα κερμί. Σιωπή. Μα ξέρετε όμως. Ναι, ξέρω. Βρήκες έναν ηλίθιο και θέλεις να τον εκμεταλλευτείς. Εγώ, ηλίθιος. Λάθος, βλάκας ήθελα να πω. Πως θα πουλήσει μάνα στο σπίτι βρε για να γίνεις ραζίλ των σκυλιών. Μα έχω ταλέντο. Σκασμός. Ρε εντίκολο. Λέγε βρε. Θα τον αφήσεις ήσυχο. Θα του πεις ότι τον κοροϊδεύεις. Μα ξέρω. Λέγε, θα σε πνίξω. Λέγε. Αχ, πάλι βαράει.